Έχουμε κοντά μας τον Παναγιώτη τον Αντωνά. Καλημέρα Παναγιώτη. Καλημέρα. Να μας πεις λίγα λόγια για την εμπειρία σου από το ταξίδι μαζί με την ομάδα. Βεβαίως. Η ομάδα, από ό,τι είδα στο γήπεδο, είχε μία συνοχή, έπαιξε δυναμικά, οι παίκτες είχαν αυτοπεποίθηση, γι' αυτό πήραμε αυτό το αποτέλεσμα. Και πιστεύω ότι αν συνεχίσουν έτσι τα παιδιά θα πάμε πολύ καλά και γιατί όχι να μην πάρουμε και το πρωτάθλημα. Όλη η ουσία είναι η δύναμη που έχει η ομάδα. Αυτό είναι σημαντικό. Και αυτό πηγάζει από τη συνεργασία που έχει και το Συμβούλιο και οι παίκτες και ο προπονητής. Όλοι μαζί μπορούμε να φτάσουμε πολύ ψηλά. Συγχαρητήρια θερμά στα παιδιά. Αξίζαν την νίκη. Ο Παναγιώτης, ο αδερφός του Παναγιώτη, ο Σάββας, έχει κερδίσει στη Λαχιαγορά που κάναμε το ταξίδι μαζί με την ομάδα μας, ο οποίος δεν μπορούσε να έρθει και έδωσε το δώρο στον αδερφό του. Παναγιώτη, είσαι ικανοποιημένος από το ταξίδι μαζί με την ομάδα μας? Βεβαίως, το ταξίδι ήταν ωραίο. Ο Σάββας, ο αδερφός μου, δυστυχώς δεν μπόρεσε να έρθει και μου το είπε. Εγώ ήθελα να έρθει μαζί και έτσι παρευρέθηκα και εγώ. Έτσι κι αλλιώς θα ήμουνα. Ευχαριστούμε πολύ Παναγιώτη. Παρακαλώ. Καλή επιτυχία στη συνέχεια. Λοιπόν, γεια σας. Εδώ έχουμε τον Φρανκ, ο οποίος είναι από τη Γερμανία. Έρχεται 40 χρόνια στη Ρόδο και ειδικά στο Φαλιράκι από 5 χρονών παιδί. Και τον είχαμε μαζί μας στην αποστολή. Θα σας πει 2 λόγια για τον αγώνα και το ταξίδι που είχαμε. I have to say something now. Yes, say about the game. From the game. Yes. Okay. First of all, I like to thank you, everybody, the team, the manager, the coach, for taking my family and me with you, because it was a nice experience for us to see when you play football, Apollo Kalities, in a foreign island. And yesterday I saw a strong match, because the first 15-20 minutes I think was really good. Then you get a red card for talking. This is not so good. In Germany it's not allowed. You have to pay Bira for the team after you do this. But I think you can play better when you finish a game with 11 people. But all the players do a really good job. It was a strong fight, and I know you are the first now, and I hope you will be the first at least when the season finishes. So I come back next year, I promise, and I will come together with you to another place when you play in the third league. So good luck for everybody, have much wins, much time, much fun, and I like to see you again. Efrastopoli. Thank you, Frank.